Υπόξες τι μου κάνετε, πώς είσαστε. Καλώς ορίσατε σε ένα επεισόδιο της σειράς Watch Dogs 2. Στο προηγούμενο επεισόδιο επισκεφθήκαμε εκεί πέρα ένα μουσείο, το οποίο μέσα πρέπει να βρούμε κάτι ταπλετάκια, τα βρήκαμε και μετά κατακλείδη πιο πολύ αποδείξαμε ότι όλα αυτά τα οποία εκεί πέρα ήταν τα μεγάλες επένδυσεις στα μνημεία ήταν μια μούφα, ήταν ψεύτικα όλα. Τα τραβήξαμε βίντεο και τα παρουσιάσαμε εκεί πέρα σε όλο τον κόσμο που έκανε επανάσταση έξω από μια εκκλησία εκεί πέρα. Και μετά από εκεί και ύστερα βρεθήκαμε σε ένα δωμάτιο που ήταν εδώ πέρα πάνω, από εδώ πέρα. Χακάραμε λίγο εκεί τον υπολογιστή και μας οδηγεί εδώ πέρα σε αυτή την αποστολή, το οποίο πρέπει εμείς να τελειώσουμε. Steal the Hound Track Shipment. Πρέπει να κλέψουμε εδώ πέρα κάτι. Το θέμα είναι πώς μπορώ εγώ να μπω εκεί μέσα. Ας τα πάω και σαν τα λεφτά σου. Σήμερα το αλλάξουμε και λίγα ρουχαλάκια. Του βάλουμε καινούργια. Τώρα εγώ πρέπει να πάω εκεί μέσα, εύκολο το έχεις. Πάμε μια κάμερα λίγο. Άρχισα λίγο την πόρτα από πάνω. Δεν πρόκειται να με βρείτε, παιδιά. Κάτσε, περίμενε. Πρέπει να έχει εδώ πέρα μια κάμερα. Θέλουμε και κλειδάκι, Θα κλέβω εγώ λεφτά, δεν έχω πρόβλημα. Να το κλειδί. Είμαι λίγο. Το κάνω και σε σένα, ναι. Άρχισα την πόρτα. Πήρα τα λεφτά. Θα τα καταστρέψω όλα. Είναι αυτό. Πάω μπροστά. Μπάε. Τώρα εγώ πρέπει να μπω εκεί μέσα, Εύκολο το έχεις. Πώς εγώ τους περάσω τώρα όλους αυτούς εκεί πέρα. Είναι και εργάτες. Να βρούμε κανέναν τρόπο. Μπορώ να ανέβω πάνω, πάει. Μέσα δεν μπορώ να μπω. Α, θα πάμε κατευθείαν. Πάμε για βουτιά. Πηδάμε. Πάω από εδώ. Για κάτσε. Το καταλαβαίνω ότι μπήκα μέσα σε ξένη περιοχή. Φοράει και ο άνθρωπος. Α, εδώ πέρα που άρχισαν τις πόρτες, Πάω εδώ. Κάποιος είναι πάνω. Άμα έρθει αυτός εδώ πέρα λίγο. Το βρήκα το φορτηγό. Το πήρα. Κάτσε λίγο. Να σκοτώσω αυτόν εδώ πέρα. Πρέπει απλά να μπω μέσα. Κάτσε να μπω μέσα. Και δεν μας βλέπει κανένας. Μπήκα μέσα. Τώρα ακολουθώ το GPS, Βγαίνω. Βγήκα. Πρόσεχε. Τώρα να φύγω, γεια σας. Το πήρα το φορτηγό, γεια σας. Αχ, παιδιά. Έφυγα, γεια σας. Λέγε αναφορά. Λέγε, πού πάω. Deliver the track to the Reds. Τώρα μου βάζει το GPS. Γαμώτο. Πάμε, φύγαμε. Τους πήρα το φορτηγό. Ωραία και όμορφα. Στρίβω από εδώ πέρα. Λίγα μέτρα είναι ακόμα.
Πάμε δεξιά και φτάσαμε. Sorry. Α, στη βάση το πάμε. Έλα, έφτασα. Άκρη. Άσε το διάλογο εδώ. Μπαίνω. Μπήκα. Λέγε, τι κάνουμε. Έλα, στο έφερα και μπόλκα κουτιά πίσω. Σκουπίδια. Τόση ώρα σκουπίδια μετέφερα. Hey, tell me I got something good. Nope. Crash. Crash. Oh. Τι βρήκες. Τι είναι αυτό. Well, you got the goods. Is it actually good? Ξέρω εγώ. It might be evil. I don't know. This is home we're talking about. All right. Well, I'm gonna get this little fucker prepped while you go get us some caffeine. Wait, you want me to get you two coffee? No, he's a robot. I want you to get us caffeine. Ah. He'll take a decaf. Σοβαρά. Εντάξει. Έχει το ρομπότ εκεί πέρα, θα το φτιάξουν. Mission complete. Πάω λίγο τώρα να του αράξω ρουχαλάκια. Λέγε. Game followers, μια χαρά. Λέγε αναφορά. Πού πάω. Πάω να του αλλάξω λίγο ρούχα. Return to hackerspace. Hey dude, where you at? We need to head to the hackerspace. These home toys are 2.0 for a reason. Άλλος, κάτσε λίγο εδώ πέρα, θέλω να πάω να του αλλάξω ρούχα. Πάω εδώ λίγο να του αλλάξω ρούχα και θα πάω στο hackerspace. Έλα, πες μέσα. Έχουμε και ωραίο αμαξάκι. Ήταν ωραίο αμαξάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να ψωνίζω. Παράξουμε λίγο ρουχαλάκια. Πιστεύω θα έχει ωραία ρούχα εδώ πέρα μέσα. Πήγαμε. Όχι. Όχι. Όπαπα. Πολύ κυριλέ είναι. Αυτό πιστεύω. Όχι όχι. Αυτό. Όπαπα. Ωραίος. Όχι, δεν μ' αρέσει. Ούτε αυτό. Αυτό μ' αρέσει πιο πολύ. Α, το έχω ήδη. Οκ, θα του βάλω αυτό εδώ πέρα. Του βάλω αυτά τα γυαλάκια εδώ πέρα. Του αλλάξω στυλάκι full. Κάτσε να δω πώς θα το κάνω. Όχι, δεν πάρω αυτά τα καπέλα καθόλου. Όχι, προτιμώ αυτό το καπέλο. Α, πιο ωραίο. Τσαντάκι. Α, δεν έχει άλλα τσαντάκια. Παντελόνι. Αυτό πιο ωραίο. Παπούτσια. Αυτά τα έχει ήδη, Όχι, δεν μ' άρεσε. Ούτε αυτά μ' άρεσε. Αυτά μ' αρέσουν. Ωραίο στυλάκι πάντως, Τσάντα. Α, δεν έχει τσάντα, Δεν πειράζει. Θα κρατήσω αυτό το στυλάκι. Μ' αρέσει. Για 2 επεισόδια θα είμαστε έτσι. Ωραία. Τέλεια. Πάμε λίγο τώρα στο Hackerspace. Πού είναι αυτό, εδώ.
Πήγαμε. Θέλω κάτι ωραίο και γρήγορο, αυτό είναι σπασμένο. Λέγε, αναφορά. Α, τα νέα. DedSec revealed footage of New Dawn's temple area and αυτό που θα κάνει στο προηγούμενο επεισόδιο, artifacts were simply fakes of what New Dawn claimed were ancient tablets. Αυτό το είχα ανακαλύψει στο προηγούμενο επεισόδιο. Managed to infiltrate the highly guarded compound and capture the secretive organization's methods of control over members, including movie star Jimmy Siska. New Dawn declined our requests for an interview. Εσύ είδαμε τις ειδήσεις. Από εδώ. Φτάσαμε. Πάμε εδώ στο Hackerspace. Να μας πούμε τι θα κάνουμε. Κάνε τα μαγικά σου. Μπήκαμε. Πού πάω? Εδώ πάω, στο κυρίο. Γεια λέγε ρε φίλε μου. Λέγε. Και καφέδες. Α, του φέραμε καφέδες, Να είναι το DedSec, κάτι φτιάχνουν εδώ πέρα κύριε. Α, φτιάχνουν το ρομπότ, Α, φτιάχνουν το ρομπότ, Τώρα κάνουν πάρα πολύ δουλειά τώρα, τα χακάρουν όλα. Φαντάσου, δουλεύουν όλες τις μέρες για να φτιάξουν τώρα ένα πρόγραμμα. Α, το φτιάξανε. Everybody here to motherfucking DedSec that we are the baddest motherfucking hacking, coding, stealing. Don't tell the cops I said that shit. But cheers to us, DedSec. Το φτιάξανε. Τι είχε εδώ κι άλλα ρούχα. Alright dude, next step is to find a smart home and break into its server. Μάλιστα. How's the display unit up there? Let's see. Security's lax. Είναι αυτά εδώ. Should be safe to test observing. Αυτά είναι καινούργια. Should be. Thanks for the optimism. Όχι μάλιστα. DedSec. Wow. Θα τα αλλάξω. Bomb Jack. Α. Του τα άλλαξα. Ναι, του τα άλλαξα. Βάλαμε τον DedSec, Α, αυτά τα αρχικά που είχαμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα μείνω με αυτά. Εντάξει, δεν μπορείς να κυκλοφορείς με ωραία παπούτσια σαν αυτά που είχα πριν. Πάω να βρω λίγο την επόμενη αποστολή να κλείσω το επεισόδιο. Άνοιξε την πόρτα. My bad. Sorry. Για πες μου λίγο που είναι. Εδώ είναι. Πάω να πάρω αυτό το αμάξι. Άνοιξε το λίγο γρήγορα. Sorry. Yo. Reach the Arcade Housing Complex.
911, what is your emergency? Έφτασα. Πού είναι? Εδώ, Τι είναι αυτό? Χακάρω? Χάκαρε. Κάτα μαγικά σου. Τι είναι αυτό ρε φίλε? Test the ham to 0 day. Hey guys, the 0 day worked. I'm in. Awesome work, Marcus. Take a look around inside the house. Home stores all their user data locally as a part of their security guarantee. If you can access the footage of people checking out the house, that'll be enough to sound the alarm. Got it. Μάλιστα. Λοιπόν, Gameboxer στο επόμενο επεισόδιο θα το κάνουμε αυτό, θα πούμε εκεί πέρα και θα είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί βλέπω και πολλά laser που στην ουσία άμα τα ακουμπήσεις θα ενεργοποιηθεί ο συναγερμός. Σήμερα απλά του αλλάξαμε πάρα πολύ τα ρούχα και κάναμε και μια αποστολή, πήραμε ένα φορτηγό και το πάμε στη βάση. Χακάραμε και βρήκαμε ένα ρομπότ, το προγραμματίσαμε και θέλουμε να το τεστάρουμε. Όχι τώρα, στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας και καλή συνέχεια.